Γέλατε, τα δίνουμε όλα. Δεν κατάει τίποτα η έγκο μου, έλατε. Βρισκόμαστε στο πιο χριστουγεννιάτικο μέρος της Θεσσαλονίκης. Πού είμαστε? Στην Αριστοτέλους. Γκούγκα γκάγκα. Έχουμε 3 προϊόντα. Ένα ρολόι Ίγκομπου, ένα ηχείο Ίγκομπου και ένα τάμπλετ Ίγκομπου. Τι θα έπαιρνες στον πρώην σου, στην αδερφή σου ή στον αδερφό σου και στον σύντροφο ή στη σύντροφό σου? Στον πρώην μου θα έδινα μαραμένα λουλούδια. Όχι, από αυτά τα 3. Οκ. Στην πρώην μου τάμπλετ εδώ για να βλέπει τις φωτογραφίες μου να έχει να με θυμάται. Το ηχείο στον πρώην που δεν με πολύ ενδιαφέρει. Είσαι ελεύθερος. Η γυναίκα μου είναι ελεύθερος. Στον αδερφό μου θα έδινα το τάμπλετ. Το τάμπλετ θα το έδινα σε φίλη. Ωραία, ναι, σε φίλη. Στην Αργυρό εδώ. Το τάμπλετ το έδινα στο Γιώργο, στο γιο μου. Το ρολόι το έδινα στην Κατερίνα. Μόλις χαλαρώνει από το τάμπλετ του Γιώργο να ασχολείται η Κατερίνα, κατάλαβες. Στον σύντροφό μου θα έδινα το ηχείο, θα το είχαμε μαζί, θα ακούγαμε τραγούδια. Στον σύντροφό μου ένα ρολόι, γιατί είναι ωραίο δωράκι. Στην κόρη λοιπόν θα έδινα το ηχείο. Εδώ το τάμπλετ. Στην πρώην. Στην πρώην. Στην πρώην. Και το ρολόι. Εδώ για μένα. Τέλεια. Τέλεια. Μόλις κέρδισες Τι. ένα ρολόι για τη Ίγκομπου. Ένα phone holder της Ίγκομπου για το αυτοκίνητο. Ευχαριστώ πολύ. Ακουστικό της Ίγκομπου. Ευχαριστώ πολύ. Απίστευτο. Ένα power bank. Να είστε καλά. Είδες τώρα κάτι κέρδισα. Και μόλις κερδίσατε ένα ηχείο. Το ηχείο στον πρώην που δεν με πολύ ενδιαφέρει.